Beretta Belmonte 3. Είναι η τρίτη γενιά εξέλιξης του συγκεκριμένου μοντέλου. Ένα όπλο που αρχικά φτιάχτηκε έτσι ώστε να υπάρχει ένα οικονομικά προσιτό όπλο που κατασκευάζεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια εποχή που είχαμε οικονομική κρίση γενικότερα. Εμείς την αισθανθήκαμε περισσότερο από όλους τους άλλους βέβαια. Beretta λοιπόν Belmonte 3. Ένα όπλο που εξελίσσεται. Η Beretta φροντίζει κάθε φορά να του προσθέτει κομμάτια από την εξέλιξη της τεχνολογίας έτσι ώστε να είναι ανταγωνιστικό στην αγορά, να έχει μια πολύ καλή τιμή, πολύ καλή ποιότητα και πάρα πολύ καλό βλητικό αποτέλεσμα. Beretta Belmonte 3. Θα ξεκινήσουμε από τη βάση. Η βάση είναι κατασκευασμένη από αλουμίνιο εργάλ. Αυτό που λέμε αεροπορικού τύπου. Τι είναι? Είναι ένα αλουμίνιο από την κατηγορία 7, το οποίο έχει μεγαλύτερη πρόσμιξη σε άνθρακα αλλά και άλλα υλικά όπως το χρώμιο και το νικέλιο, του δίνει τις μηχανικές ιδιότητες που πρέπει να έχει βάση για να αντέχει στις καταπονήσεις. Είναι αυτό που λέμε αεροπορικού τύπου ή εργάλ. Ένας τύπος αλουμινίου είναι από την κατηγορία 7, υπάρχουν 7 κατηγορίες αλουμινίου, το οποίο οι μηχανολογικές του ιδιότητες είναι αυτές που πρέπει για να κατασκευάζεται μία βάση στα αυτογεμία αλλά και στα δίκανα όπλα. Κοντάκι και πάπια από συνθετικά υλικά. Είναι καλής ποιότητας, έχει αλλάξει από ό,τι βλέπω η σχεδίαση στο κοντάκι και η χάραξη στις ψάθες. Εδώ δεν έχουμε τους κλασικούς ρόμβους. Εδώ έχει έναν άλλο σχεδιασμό. Ωστόσο είναι αρκετά αποτελεσματικό όταν το κρατάμε. Είναι σταθερό το κράτημα, δεν γλιστράει το χέρι. Η πάπια είναι λεπτή και αυτή από συνθετικό υλικό. Έχει αυτή τη χάραξη σε όλο το μήκος της, άρα μπορεί να κρατηθεί σε όλο το μήκος. Άλλοι κρατάνε το όπλο πιο πίσω, άλλοι πιο μπροστά. Μπορεί να κρατηθεί, είναι λεπτή. Θα μπορέσει να την κρατήσει και κάποιος που οι παλάμες του ή τα δάχτυλά του είναι κοντά, μικρότερες παλάμες και πιο κοντά δάχτυλα. Θα μπορέσει να την κρατήσει γιατί είναι λεπτή. Άλλωστε αυτό είναι ένα γνώρισμα όλων των όπλων που λειτουργούν με αδράνεια, γιατί δεν έχουμε πιστόνια, δεν έχουμε σιδηρόδρομους, δεν υπάρχει τίποτα μέσα εδώ. Έτσι δίνεται η δυνατότητα στον κατασκευαστή να φτιάξει μια λεπτή πάπια, η οποία απλά αγκαλιάζει την αποθήκη των φυσικίων. Μηχανισμός που συγκρατείται με έναν πύρο πάνω στη βάση. Βλέπετε ότι όταν αφαιρεθεί κάνει, που φεύγει μαζί και το κλίστρο, υπάρχει πρόσβαση στο μηχανισμό να μπορούμε να τον καθαρίσουμε με ένα βουρτσάκι, άρα δεν χρειάζεται να βγει και πάνω από το όπλο. Υπάρχει από την πάνω μεριά πρόσβαση και μπορούμε να καθαρίσουμε και να λαδώσουμε το μηχανισμό πυροδότησης χωρίς να χρειαστεί να τον βγάλουμε από τη βάση. Σύστημα cut-off. Ασφάλεια η οποία βρίσκεται στο πίσω μέρος του υποφυλακτήρα της σκανδάλης. Μπορεί εύκολα να αφαιρεθεί. Όταν έχουμε δηλαδή την ασφάλεια, σηκώνοντας το όπλο μπορούμε να αφαιρέσουμε και να πυροδοτήσουμε. Είναι μελετημένο, δεν ενοχλεί η ασφάλεια στο δάχτυλο που θα πάει για να κουμπίσει πάνω στη σκανδάλη. Είναι αρκετά μελετημένο. Να δούμε όμως και τις τεχνικές προδιαγραφές της κάνης. Τι έχει αλλάξει? Πλέον χρησιμοποιεί η Beretta νέα τεχνολογία για την κατασκευή των συγκεκριμένων κανών. Λέγεται Optima Plus. Δεν χρησιμοποιεί την τεχνολογία από την Α400, ωστόσο είναι μια βελτιωμένη εκδοχή συγκριτικά με τα παλαιότερα μοντέλα, που η Beretta, στα στοιχεία που δίνει, λέει ότι δίνει μικρότερη ανάκρουση, μικρότερη αναπήδηση στο μείου και καλύτερο βλητικό αποτέλεσμα. Τα τσόκ έχουν μήκος 7 εκατοστά. Η κάνη είναι δοκιμασμένη στα 1370 μπαρ, η θαλάμη έχει μήκος 76 χιλιοστά, μπορεί να ρίξει απλά και μάγνουμ φυσίγια. Έχει σφραγίδα καταλληλότητας για χρήση και ατσάλινων σκαγιών. Με λίγα λόγια μπορεί να ρίξει όλα τα φυσίγια που υπάρχουν στην αγορά εκτός των Super Magnum. Αλλά τα φυσίγια τα οποία είναι με ατσάλινα σκάγια, με βυσμούθιο, με τουγστένιο, με οποιοδήποτε άλλο φυσίγι, με μολύβι, μπορεί κανονικά να τα ρίξει χωρίς κανένα πρόβλημα. Το κλίστρο έχει αλλάξει σχεδίαση. Εξακολουθεί βέβαια να κινείται και να βρίσκεται ενσωματωμένο πάνω στην κάνη. Για να αφαιρέσουμε το κλίστρο, απλά βγάζουμε το μοχλό όπλησης και μπορούμε να βγάλουμε το κλίστρο από το πίσω μέρος για να το καθαρίσουμε.
Αδρανείας, λειτουργεί με αδράνεια δηλαδή, ελάχιστα εξαρτήματα, ό,τι βλέπετε. Από τη στιγμή που στο κλίστρο υπάρχει ουρά, αυτό σημαίνει ότι το ελαττήριο που επανατάσσει το κλίστρο, που το ξαναφέρνει μπρος δηλαδή, βρίσκεται μέσα στο κοντάκι. Γι' αυτό και υπάρχει ουρά. Στα όπλα αδρανείας που δεν υπάρχει ουρά στο κλίστρο, έχουν το ελαττήριο στην αποθήκη μπροστά. Πολύ καλή λίανση στην κάνη. Άμα την κοιτάξουμε στο φως, βλέπουμε ότι οι γραμμές είναι ευθείες. Έχει καλή λίανση. Το μελάνισμα της κάνης, αυτό που λέμε βαφή, η χημική διαδικασία δηλαδή, που μαυρίζει την κάνη, μελάνισμα ουσιαστικά λέγεται, είναι ομοιόμορφο σε όλη την επιφάνεια. Η ρήγα έχει πάχος, η ρήγα σκόπευσης έχει πάχος 6 χιλιοστά. Το στόχαστρο είναι από οπτική ίνα. Η γραμμή σκόπευσης ξεκινάει από καμπύλη, είναι χερτή δηλαδή, στη ράχη. Να συναρμολογήσουμε το όπλο, να το δούμε και συναρμολογημένο. Πάρα πολύ απλό, όπως όλα τα όπλα που λειτουργούν με αδράνεια, είναι πάρα πολύ απλό, δηλαδή απλά το μόνο που κάνουμε είναι να τοποθετήσουμε, να βγάλουμε την πάπια πάνω από το όπλο, ξεβιδώνοντας τη βίδα, να τοποθετήσουμε την κάνη, κοιτώντας να περάσει η ουρά στο πίσω μέρος, στο ελαττήριο και μπροστά στο δαχτυλίδι. Να τοποθετήσουμε δηλαδή την κάνη πάνω. Να βάλουμε την πάπια στη θέση της. Εφαρμόζει πάρα πολύ καλά η πάπια, δεν έχει τζόγους καθόλου. Είναι αρκετά εφαρμοστή πάνω στην κάνη και στη βάση και να βιδώσουμε τη βίδα στο εμπρός μέρος, η οποία είναι από αλουμίνιο, πολύ ελαφριά, έχει ωραίο σχεδιασμό, πιάνεται εύκολα. Αν βιδώσουμε λοιπόν τη βίδα στο εμπρός μέρος, που συγκρατεί τη βάση, στη βάση πάνω την πάπια και την κάνη, το όπλο είναι έτοιμο για να το χρησιμοποιήσουμε. Αλλαγές έχουν υπάρξει συγκριτικά με το προηγούμενο μοντέλο και στα εργονομικά του χαρακτηριστικά. Το βάρος του όπλου είναι περίπου στα 3 κιλά, αναλόγως το μήκος της κάνης. Τα διαθέσιμα μήκη κανόνι είναι σε 66 και 71 εκατοστά. Πίσω εδώ στο πέλμα βλέπουμε ότι το πέλμα μάλλον είναι ελαστικό. Έχει πολύ ωραία σημεία κρατήματος στο όπλο. Δεν υπάρχουν σημεία που ενοχλούν την κίνηση ή το κράτημα του όπλου. Εδώ στο σημείο αυτό που πιάνω με τη λαβή και περνάει το δάχτυλο στη σκανδάλη, έχει ωραία σχεδίαση, δεν διώχνει έξω το δάχτυλο ή δεν δυσκολεύει την κίνηση αυτή. Η ασφάλεια είναι στο πίσω μέρος του υποφυλακτήρα, δηλαδή αν έχουμε ασφάλεια επομίζοντας μπορούμε να βγάλουμε την ασφάλεια και να επομίσουμε για να ρίξουμε. Έχει καθαρή γραμμή σκόπευσης, δεν κόβεται από κάτι, δεν τραβάει κάτι την προσοχή πάνω στο όπλο για να μας βγάλει από την γραμμή σκόπευσης, από την ευθεία της γραμμής σκόπευσης. Στο πάνω μέρος της βάσης βλέπουμε ότι υπάρχουν υποδοχές για σκοπευτικά βοηθήματα, κάτι που στην Ελλάδα στο κυνήγι απαγορεύεται, ωστόσο το όπλο βγαίνει για όλο τον κόσμο. Έχει βελτιώσει τη σχεδίαση, έχει αλλάξει τη σχεδίαση στα πλαϊνά. Γενικά είναι ένα όπλο το οποίο είναι καλοφτιαγμένο, έχει καλές εφαρμογές και στα συνθετικά μέρη με τα μεταλλικά, αλλά γενικότερα είναι προσεγμένο. Τα πλαστικά του μέρη είναι πολύ όμορφα. Οι μεταλλικές επιφάνειες είναι ομοιόμορφα βαμμένες, δεν έχουμε δηλαδή διαφορετικό χρωματισμό πάνω στην κάνη ή στη βάση. Είναι αρκετά προσεγμένο, σύστημα cut-off για το κλίστρο. Το μπουτόν για να επιστρέφει το κλίστρο μπρος είναι ένα όπλο το οποίο προσφέρεται για όλα τα κυνήγια. Λειτουργεί με αδράνεια. Μιλάμε για ένα μηχανισμό τώρα ο οποίος εδώ για 50 χρόνια έχει παραμείνει ίδιος. Γιατί είναι τέρας αξιοπιστίας και έχει πολύ μεγάλη αντοχή στον χρόνο. Φανταστείτε ότι ο μηχανισμός ο συγκεκριμένος σχεδιάστηκε πριν από 45-47 χρόνια περίπου.
ενδεχομένως και 50. Και δεν έχει αλλάξει από τότε. Αυτό σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Το ότι είναι τέρας αξιοπιστίας το ξέρουμε γιατί για χρόνια, πολλά χρόνια τον έχουμε δει και σε άλλα μοντέλα και είναι τέρας αξιοπιστίας. Δεν έβγαλε ποτέ προβλήματα ο συγκεκριμένος μηχανισμός. Είναι ένα όπλο λοιπόν σε πολύ καλή τιμή που κατασκευάζεται στην Ευρώπη, συγκεκριμένα στην Ισπανία. Το εργοστάσιο που κατασκευάζει για λογαριασμό της Μπερέτας αυτά τα όπλα είναι στην Ισπανία. Ένα όπλο που κατασκευάζεται λοιπόν στην Ευρώπη. Έχει σφραγίδες δοκιμής από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τηρεί δηλαδή όλες τις προδιαγραφές. Είναι ένα όπλο που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε όλα μας τα κυνήγια. Είναι διαθέσιμο σε κάνες 66 και 71 και ανάλογα κανείς μπορεί να επιλέξει. Τα τσοκ έχουν μήκος 7 εκατοστά. Σε γενικές γραμμές είναι ένα ωραίο, απλό όπλο. Βγαίνει και σε άλλα μοντέλα με άσπρη βάση. Βλέπετε όταν πουλάει κάτι, φροντίζουν οι εταιρείες να το φορτώνουν με πράγματα. Δηλαδή βγαίνει και σε άλλο μοντέλο με ξύλα, βγαίνει σε μοντέλο με άσπρη βάση. Έχουν παραλλαγές έτσι ώστε καθένας να πάρει αυτό που του αρέσει. Σαν όπλο όμως αξίζει επένδυση. Είναι απλό, είναι αξιόπιστο, έχει καλές τουφεκές από το πρώτο όπλο που έβγαλε η Μπερέτα στη συγκεκριμένη σειρά. Είχε καλές τουφεκές και άφησε όνομα αυτό, έχει μείνει. Δηλαδή, αν κάποιος μιλήσει με κυνηγούς, θα δει ότι το Belmonte από τότε που έκανε την εμφάνισή του στην αγορά πάντα είχε καλές τουφεκές. Εδώ φρόντισε να το βελτιώσει ακόμα περισσότερο. Αυτό που έκανε λοιπόν είναι να του βάλει τα μεγάλα σε μήκο τσοκ, να αλλάξει την κάνει έτσι όπως την έφτιαχνε, να βελτιώσει τα εργονομικά χαρακτηριστικά και σε γενικές γραμμές έφτιαξε ένα οικονομικά προσιτό όπλο, το οποίο κάνει για όλα τα κυνήγια, είναι όμορφο, απλό, λιτό. Να δούμε τι έχει στην πρίκα του. Κατά πρώτον, παραδίδεται σε σκληρή βαλίτσα μεταφοράς. Έχει ένα λαδάκι συντήρησης καθαρισμού. Συνοδεύεται από 5 τσοκ και εδώ υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Υπάρχουν 5 τσοκ, 1, 2, 3, 4 συν 1 που είναι μέσα στη κάνη, τα οποία έχουν μήκος 7 εκατοστά. Το τριάρι, το demi τσοκ δηλαδή, είναι ξεχωριστό, είναι έσω έξω, βιδώνει δηλαδή εσωτερικά και έχει ένα δαχτυλίδι που εξέχει εξωτερικά. Αυτό ισχύει μόνο για το demi τσοκ, το οποίο έχει μήκος 9 εκατοστά, δηλαδή 7 που βιδώνουν μέσα συν 2 που εξέχουν από την κάνη. Συνοδεύεται λοιπόν από 5 τσοκ με την ιδιαιτερότητα ότι το demi, το τριάρι, είναι έσω έξω. Κλειδί για τα τσοκ. Καλύπτεται από 5 χρόνια εγγύηση καλής λειτουργίας. Οδηγίες χρήσεως έχει και στα ελληνικά. Σε γενικές γραμμές είναι ένα όπλο που κάνει για όλα τα κυνήγια. Είναι κατασκευασμένο στην Ευρωπαϊκή Ένωση με την εγγύηση της Μπερέτα βέβαια. Είναι προσιτά οικονομικό. Είναι ένα ωραίο απλό όπλο που θα σας συντροφεύει για πάρα πολλά χρόνια στο κυνήγι χωρίς να έχετε προβλήματα.